τότε το φεγγάρι σκόνταψε στις ιτιές και έπεσε στο πυκνό χορτάρι. Μεγάλο σούσουρο έγινε στα φύλλα. Τρέξανε τα παιδιά, πήραν στα παχουλά τους χέρια το φεγγάρι και όλη τη νύχτα παίζανε στο κάμπο. Τώρα τα χέρια τους είναι χρυσά, τα πόδια τους χρυσά και όπου πατούν αφήνουνε κάτι μικρά φεγγάρια στο νοτισμένο χώμα. Μα ευτυχώς οι μεγάλοι που ξέρουν καλά δεν καλοβλέπουν. Μονάχα οι μάνες κάτι υποψιάστηκαν. Γι' αυτό τα παιδιά κρύβουνε τα χρυσωμένα χέρια τους στις άδειες τσέπες. Μην τα μαλώσει η μάνα τους, που όλη τη νύχτα παίζανε κρυφά με το φεγγάρι. Άνω Μεσουράνηση και συνεχίζουμε σε ένα πάρτι με το φεγγάρι, το οποίο είναι το λαμπρότερο και το πιο γεμάτο. Πιο γεμάτο ήταν τα ξημερώματα 4:35 χθες το βράδυ, ξημερώνοντας 31 του μηνός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.